Μέσα από τον Bloody είδα παιδιά να αποτυπώνουν σε μια ζωγραφιά τον εθελοντή αιμοδότη σύμφωνα με τη δική τους κοσμοθεωρία. Μέσα από τον Bloody έδωσα για πρώτη φορά εθελοντικά αίμα. Μέσα από τον Bloody πίστεψα ότι οι νέοι έχουμε τη δύναμη να αλλάξουμε τον κόσμο. Για μένα, το Bloody είναι μια ομάδα νέων που δεν συμβιβάζεται, δίνει λύσεις και ανοίγει νέους ορίζοντες. Είναι η ελπίδα για μια καλύτερη κοινωνία. Για μένα το Bloody είναι σιγουριά ότι υπάρχει μια κοινότητα ανθρώπων που θα με στηρίξει σε μια δύσκολη στιγμή. Εθελοντής σημαίνει να βρίσκεις τον χρόνο να κάνεις τον κόσμο λίγο καλύτερο, με μια κίνηση κάθε φορά. Εθελοντής σημαίνει δίνω λίγο από το χρόνο μου και κάνω μεγάλη διαφορά στη ζωή κάποιου άλλου. Εθελοντής σημαίνει να γίνεσαι εσύ η αλλαγή που περιμένεις να βρεις στον κόσμο. Εθελοντής είναι αγάπη. Για εμάς, το Bloody είναι μια σειρά από στιγμές. Είναι οι στιγμές που παλεύεις να βοηθήσεις, οι στιγμές που τα καταφέρνεις και οι στιγμές που αποτυγχάνεις. Μα πάνω απ' όλα, είναι όλες εκείνες οι στιγμές που όλοι μαζί βρίσκουμε τη δύναμη και επιμένουμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Η δέσμευσή μας για τον τρίτο πλέον χρόνο λειτουργίας είναι να αλλάξει η αντίληψη που έχουμε για την αιμοδοσία. Απευθυνόμαστε στα παιδιά και δημιουργούμε νέους κόσμους μέσα από τα παιχνίδια μας.